Σενάριο δημιουργίας απουσιολόγιου στην εφαρμογή TimesHits. Για να δημιουργήσουμε ένα απουσιολόγιο στην εφαρμογή TimesHits, ακολουθούμε την παρακάτω διαδικασία. Αρχικά μεταβαίνουμε στον ιστότοπο της εφαρμογής. Εισάγουμε το όνομα και τον κωδικό χρήστη. Στο παράδειγμα μας θα χρησιμοποιήσουμε μια φανταστική σχολική μονάδα. Ο κωδικός αριθμός της αποτελείται από 7 μηδενικά. Κάνουμε αριστερό κλικ στο κουμπί είσοδος. Στη συνέχεια από το μενού απουσιολόγια στην αριστερή στήλη επιλέγουμε το πεδίο δημιουργία με αφημί. Στην φόρμα που ανοίγει επιλέγουμε τον μήνα και το έτος για τα οποία θα εκδώσουμε το απουσιολόγιο. Στη συνέχεια εισάγουμε το αφημί του αναπληρωτή. Ως παράδειγμα θα εκδώσουμε ένα απουσιολόγιο για τον μήνα Σεπτέμβριο του 2023. Το απουσιολόγιο αφορά την φανταστική εκπαιδευτικό δοκιμοπούλου δοκιμή με αφημί που αποτελείται από 9 μηδενικά. Τέλος πατάμε το κουμπί δημιουργία απουσιολόγιου. Στην φόρμα που ανοίγει έχουμε τη δυνατότητα να δούμε τα πληροφοριακά στοιχεία του απουσιολόγιου. Για το σκοπό αυτό κάνουμε αριστερό κλικ στο μενού πληροφοριακά στοιχεία απουσιολόγιου. Το μενού ξεδιπλώνεται και μπορούμε να δούμε πληροφορίες όπως το έτος και τον μήνα, τα στοιχεία της σχολικής μονάδας, του αναπληρωτή και της πράξης από την οποία μισθοδοτείται. Κάνοντας ξανά αριστερό κλικ στο μενού πληροφοριακά στοιχεία απουσιολόγιου εκείνο αναδιπλώνεται ώστε να μην καταλαμβάνει χώρο στην οθόνη μας. Στη συνέχεια εισάγουμε το ορολόγιο πρόγραμμα του αναπληρωτή. Ας υποθέσουμε ότι ο αναπληρωτής ανέλαβε υπηρεσία στις 7 του Σεπτέμβρη και το εβδομαδιαίο ωράριο του είναι 2 ώρες την Δευτέρα, 3 ώρες την Τρίτη, 5 ώρες την Πέμπτη και 6 ώρες την Παρασκευή. Παρασκευή. Αφού συμπληρώσουμε το ορολόγιο πρόγραμμα μιας εβδομάδας, μπορούμε να το μεταφέρουμε στην επόμενη εβδομάδα κάνοντας αριστερό κλικ στο μπλε κουμπί με τίτλο Μεταφορά και στην επόμενη εβδομάδα. Σε περίπτωση που το ορολόγιο πρόγραμμα δεν μεταβάλλεται για όλες τις επόμενες εβδομάδες, μπορούμε να κάνουμε αριστερό κλικ στο πράσινο κουμπί με τίτλο Μεταφορά και στις επόμενες εβδομάδες. Ελέγχουμε με προσοχή το εβδομαδιαίο άθροισμα ωρών του εκπαιδευτικού. Στη συνέχεια, εφόσον υπάρχουν, μπορούμε να καταχωρήσουμε τυχόν απουσίες του εκπαιδευτικού από τη σχολική μονάδα κάνοντας αριστερό κλικ στο κουμπί Προσθήκη νέας εγγραφής. Η εφαρμογή απαιτεί οι διάφοροι τύποι απουσιών να καταχωρούνται σε απόλυτη χρονολογική σειρά. Στο παράδειγμα μας θα υποθέσουμε ότι ο εκπαιδευτικός πήρε άδεια ασθενείας στην περίοδο από 25 Σεπτεμβρίου έως 26 Σεπτεμβρίου και κανονική άδεια στις 28 Σεπτεμβρίου. Στις 28 Σεπτεμβρίου. Ολοκληρώνουμε τη διαδικασία κάνοντας αριστερό κλικ στο κουμπί Καταχώρηση απουσιολόγιου. Εφόσον η καταχώρηση ήταν επιτυχής, μπορούμε να εκτυπώσουμε το απουσιολόγιο κάνοντας αριστερό κλικ στο κουμπί Εξαγωγή PDF. Ελέγχουμε προσεκτικά τα στοιχεία που εκτυπώθηκαν στο απουσιολόγιο. Για τον μήνα Σεπτέμβριο παρατηρούμε ότι στις 7 και 8 Σεπτεμβρίου εμφανίζεται αυτόματα η διευκρίνηση προετοιμασία για την έναρξη των μαθημάτων. Στις 11 του Σεπτέμβρη εμφανίζεται αυτόματα η διευκρίνηση αγιασμός. Ελέγχουμε ότι οι απουσίες που καταχωρήσαμε εμφανίζονται σωστά και στο απουσιολόγιο. Όταν βεβαιωθούμε ότι όλα τα στοιχεία είναι ορθά, εκτυπώνουμε το απουσιολόγιο, το υπογράφουν ο αναπληρωτής και ο διευθυντής της σχολικής μονάδας. Στη συνέχεια αναρτούμε ένα σαρωμένο αντίγραφο του στην πλατφόρμα Invoices. Επιστρέφοντας στην εφαρμογή μπορούμε να δούμε τη λίστα από τα απουσιολόγια που έχουμε εκδώσει κάνοντας αριστερό κλικ στο γκρίζο κουμπί Επιστροφή.